Στόχος μας είναι να αναδείξουμε νέους καλλιτέχνες. Εμπνευμένα από τα προϊόντα της Columbia, δημιούργησαν έργα που παρουσιάζονται στα καταστήματα, συνδέοντας το outdoor με την τέχνη. Είναι η πρώτη φορά που μου έρχεται η δυνατότητα να συνεργαστώ με μια εταιρεία. Είμαι πολύ ενθουσιασμένη. Πάντα υπάρχει άγχος σε όλο αυτό, προφανώς είναι καινούργια εμπειρία. Γενικά όλη η διαδικασία μου έχει φανεί πολύ ευχάριστη. Ξεκίνησα να ζωγραφίζω από τα 7-8 χρονών. Διάλεξα το παπούτσι, ήταν συγκεκριμένα για τη συμμετρία που έχει. Εγώ επέλεξα την τεχνική του κεντήματος. Μελετώ τη λειτουργία του προϊόντος και βλέπω τι μπορώ να εκμέσω. Ήταν μια πολύ ωραία διαδικασία.